άρχισε το μεγαλύτερο πείραμα στην ιστορία της ανθρωπότητας. Στραμμένα στη Γενέβη τα βλέμματα της παγκόσμιας επιστημονικής κοινότητας, καθώς ξεκίνησε στο ερευνητικό κέντρο ΣΕΡΝ το μεγαλύτερο πείραμα του αιώνα. Χιλιάδες επιστήμονες από όλο τον κόσμο, μεταξύ τους και Έλληνες, προχωρούν αυτή την πρώτη φάση του πειράματος που έχει ως στόχο να εξηγήσει πώς δημιουργήθηκε το σύμπαν. Σκεπτικιστές εκφράζουν τους φόβους ότι το πείραμα θα δημιουργηθεί μια μαύρη τρύπα που θα καταπιεί τη γη. Ασφαλές χαρακτηρίζει το πείραμα ο Στίβεν Χόκινγκ, εκφράζει ωστόσο αμφιβολίες για τα συμπεράσματα που θα προκύψουν. Συνεχίζεται στη Βουλή η συζήτηση του φορολογικού νομοσχεδίου μετά από μια επεισοδιακή συνεδρίαση χθες βράδυ με κατέρωθεν πειρά και εντάσεις. Συγγνώμη. Η κυβέρνηση αναδιπλώθηκε στο θέμα των τεκμηρίων διαβίωσης και η ένσταση αντισυνταγματικότητας της αντιπολίτευσης εισέπραξε ηχηρό όχι από την κυβερνητική πλειοψηφία. Αύριο η ψήφιση του νομοσχεδίου. Πρόκληση στα προκριματικά του Μουντιάλ, η εθνική απόψη και θέση του εθνική ομάδα ποδοσφαίρου με μια τρίδα. Σε περίπτωση η Ελλάδα εξυπηρετήσει σήμερα την τρίδα του εθνικού, θα οδηγηθεί την πρόσφυγη ευθύνη. Έτσι οσιρό την Αττική. Άνεμη βόρειο-βορειοανατολική ως 5 και στα ανατολικά έως 6 μποφόρ. Η θερμοκρασία θα κοιμαθεί από 23 έως 33 βαθμούς Κελσίου. Τα επόμενα νέα από το ΣΥΠ 99,5 σε μία ώρα. Καλά, δεν καίγεσαι και δεν καταλαβαίνεις τίποτα, δεν νιώθεις εσύ.